έχει φτιαγμένα μένα με κάτι μουστάκια. Μόστο, μουστάκια. Ο μουστάκιας λέω. Και απ' έξω παίρνουν και δίνουν οι μουστακαλίδες. Αυτός που είναι μέσα μαζί της. Αυτός έχει ένα μουστάκι. Αμάν. Τι. Μουστάκι, ναι. Μουστάκι είπες. Ναι. Ας τη δουλειά σου που είσαι και βιαστικός. Δεν σε θέλω τίποτα. Την πρώτη στιγμή σε κατάλαβα. Από τη στιγμή που μου ήρθες και μου στήθηκες απέναντι από το σπίτι μου και μαύρισε ο τόπος με τη βρώμα μουστάκα. Σας παρακαλώ, κύριε. Πρόσεξε, γιατί εμείς οι δυο θα φάμε τα μουστάκια μας. Και επειδή εγώ δεν έχω μουστάκι, ό,τι φάμε θα φάμε από το δικό σας. Σας παρακαλώ, κύριε, κάντε μου την χάρη και φύγετε. Τώρα τι να κρυφόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας. Αυτό να με πεις. Δάκτυλο είναι αυτό. Πώς θα σε κρύψει. Μα μόνο η μουστάκα σου θέλει 5 πτύχες καραβόπανο για να κρυφτεί. Τι είπες, ρε μουστάκια. Νάτε κόσμε τι καθόμαστε και συζητάμε με το μουστάκια νυχτιάτικα. Έτσι μουστάκια. Ζώσεις τη μουστάκα του, να την κάνεις σφουγγάρι, να την βουτήξεις στην αλυσίδα και να σβήσεις θυσίες. Να σβήσεις όνειρο. Να σβήσεις τα πάντα. Να πας. Δικό μου αυτό μουστάκια. Βολτέρος μουστάκια. Αττικ μουστάκια. Μουστάκια δεν μου τα λες καλά. Ουγγό μουστάκια. Σέφαγα μουστάκια. Άντε. Και που είσαι μουστάκια, μη μου ξαναστηθείς εδώ απόξω. Με το μουστακάκι του. Πώς.